γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια κυκλαδίτικη συνταγή. Την φτιάχνουν πολλοί στα νησιά, θα φτιάχνουν σκορδομακάρονα. Τα φτιάχνουν συνήθως στην περίοδο νηστείας, έτσι όπως τώρα που έχουμε σαρακοστεί. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε λοιπόν, βάζουμε σε μια κατσαρόλα ή ένα βαθύ τηγάνι ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο του τηγανιού ή της κατσαρόλας. Ανάβουμε τη φωτιά και θα ρίξουμε μέσα 6 με 7 σκελίδες σκόρδο. Με τόσο σκόρδο ούτε βρικόλακες δεν θα έρχονται κοντά μας. Θα περιμένουμε να ξεκινήσει λίγο το σοτάρισμα ώστε να πάρει το ελαιόλαδο τη μυρωδιά του σκόρδου για να ξεκινήσουμε να βάλουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Άρχισε το σοτάρισμα. Θα ρίξουμε 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Προαιρετικά μπορείτε να βάλετε και λίγη κόκκινη πιπεριά. Κανονικά δεν βάζουνε, εγώ θα τη βάλω γιατί νοστιμίζει πολύ το φαγητό. Και επειδή δεν αλλάζει πάρα πολύ η γεύση. Αφήνουμε να σοταριστούν πολύ καλά. Θα ρίξουμε αλάτι, βοηθάει πολύ στο να μαραθούν τα λαχανικά μας, το κρεμμύδι, το σκόρδο, η πιπεριά, πιπέρι, ανακατεύουμε λιγάκι. Τα σκορδομακάρονα συνήθως έχουν κρεμμύδι, σκόρδο, πελτέ ντομάτας. Έτσι. Όλα τα υπόλοιπα, κρεμμύδι και πιπέρι και λάδι. Όλα τα υπόλοιπα που βάζουμε είναι εξτρά, όμως αυτό δεν σημαίνει ότι θα χάσουμε τη γεύση. Ίσα ίσα που θα γίνει πεντανόστιμο. Λοιπόν, σοτάρουμε για 4-5 λεπτά. Αφού έχουν σοταριστεί καλά, ξεκινάμε να βράζουμε τα μακαρόνια μας. Θα βάλουμε 2,5 λίτρα νερό και 1,5 κουταλιά της σούπας αλάτι. Περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε λίγη καπνιστή πάπρικα, έτσι, και αυτό είναι προαιρετικό. Αφού βράσει το νερό μας, ρίχνουμε τα ζυμαρικά της αρισκίας μας. Και βράζουμε όσο λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος της συσκευασίας του ζυμαρικού. Αυτά ήταν περίπου 7 με 9 λεπτά γράφουν. Μέχρι να βράσουμε τα μακαρόνια μας συνεχίζουμε εμείς τη σάλτσα. Θα βάλουμε μαϊντανό. Έτσι, να ξέρετε, σας το έχω πει και σε άλλα βίντεο, το λέω και τώρα, ο μαϊντανός βοηθάει πολύ στην πέμψη και επειδή έχουμε να κάνουμε με πολύ σκόρδο εδώ, χρειάζεται. Προσθέτουμε 2 κουταλιές της σούπας πελτέ ντομάτας. Θα βάλουμε 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη και θα σοτάρουμε. Σοτάρουμε καλά το πελτέ για να βγάλει τα αρώματά του. Ανακατεύουμε και λίγο τα ζυμαρικά μας. Και αφού σοταρίστηκε καλά και ο πελτές, θα πάρουμε ζουμί από τα μακαρόνια. Γι' αυτό και βάλαμε 2,5 λίτρα.
Κοιτάξτε μια ωραία σάλτσα που έχει γίνει. Σιγοβράζουμε λίγο να δέσει η σάλτσα. Θα βάλουμε και λίγο ζυμάκι ακόμα από τα μακαρόνια. Ωραία. Αφήνουμε 5 λεπτά να δέσει λίγο η σάλτσα μέχρι να γίνουν και τα μακαρόνια και να μπορέσουμε να μεταφέρουμε. Τα μακαρόνια μας έχουν βράσει. Κοιτάξτε πως έχει δέσει η σάλτσα. Κλείνουμε τη φωτιά για να μπορέσουμε να μεταφέρουμε τα μακαρόνια. Ανακατεύουμε λιγάκι για να πάει παντού η σάλτσα μας. Ανάβουμε τη φωτιά μας χαμηλά για 1-2 λεπτά. Λοιπόν, κλείνουμε τη φωτιά μας και θα αφήσουμε τώρα 4-5 λεπτά να ηρεμήσει λιγάκι, να δέσει πιο καλά η σάλτσα και να σερβίρουμε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Μοσκοβολάει, παιδιά. Λίγο μαϊντάνο από πάνω. Και σερβίρουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!